κρατήσετε λίγο στριμωγμένα εδώ πέρα. Ο χώρος δεν είναι για τέτοιου είδους εκδηλώσεις, αλλά θέλαμε να ανοίξουμε το σύλλογο για πρώτη φορά, να σας ξαναγήσουμε εδώ στους χώρους, να δείτε τη δουλειά που κάναμε. Δείξτε λίγο κατανόηση λοιπόν. Με χαρά σας καλωσορίζουμε όλους στη σημερινή εκδήλωση. Είναι τιμή μας που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας και είστε όλοι εδώ. Να ανταλλάξουμε ευχές, να γνωριστούμε με κάποιους που δεν έχουμε ξανασυναντηθεί, να κόψουμε την πίτα μας και να σας ξαναγήσουμε και στο χώρο μας. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους και εγώ και η ομάδα μου. Λοιπόν, συγγνώμη. Ναι. Ο χώρος αυτός, όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, ήταν το δημοτικό σχολείο του χωριού μέχρι πέρσι. Δυστυχώς από το Σεπτέμβρη δεν λειτουργεί δημοτικό σχολείο στο χωριό και έτσι ύστερα και από προτροπή του Προέδρου του Τοπικού Συμβουλίου του κ. Τσουμάκη, μεταφέραμε εδώ τον Πολιτιστικό Σύλλογο. Με την ευκαιρία ευχαριστούμε τη Δημοτική Αρχή και τον Δήμαρχο, ο οποίος δυστυχώς σήμερα δεν είναι μαζί μας για προσωπικούς του λόγους, που μας παραχώρησε το χώρο αυτό. Εμείς προσπαθήσαμε να τον αξιοποιήσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα. Έτσι, ο Σύλλογος τώρα λειτουργεί 2 φορές την εβδομάδα, κάθε Τρίτη για τα παιδιά. Λειτουργεί ένα πρόγραμμα εκμάθησης υπολογιστών σε μια ανάλογα διαμορφωμένη αίθουσα, απέναντι, μπορείτε όλοι να τη δείτε. Ένα πρόγραμμα που ξεκίνησε με πρωτοβουλία του Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου του κ. Τσουλούφη, όταν ακόμα υπήρχε σχολείο εδώ, και με πολύ κόπο καταφέραμε να το κρατήσουμε μέχρι και σήμερα. Δυστυχώς σήμερα έχει το μειονέκτημα ότι δεν έχει ίντερνετ, το οποίο ήταν δωρεάν μέχρι πέρσι. Φέτος ο Σύλλογος δεν μπορεί να ανταποκριθεί οικονομικά σε αυτό το έξοδο, δεν έχουμε ίντερνετ, αλλά ανεκτόμαστε, συνεχίζουμε. Στο υπόγειο του κτηρίου έχουμε διαμορφώσει μία αίθουσα που γίνονται τα μαθήματα παραδοσιακών χωρών. Έχουμε 2 τμήματα, ένα τμήμα παιδικό και ένα ενηλίκων. Ο χοροδιδάσκαλος κ. Κουρτίδης κάνει όσο το δυνατόν καλή δουλειά μπορεί, γιατί και εκεί ο χώρος είναι λίγο στριμωχτά, αλλά τέλος πάντων η δουλειά που πρέπει να γίνει γίνεται. Η αίθουσα που βρισκόμαστε φιλοξενεί τον Αθλητικό Σύλλογο, όπως καταλάβετε και από τη διακόσμηση, για τις συνεδριάσεις του και ό,τι άλλο χρειάζεται. Δίπλα ακριβώς είναι το βεστιάριο του Συλλόγου. Φέτος, με τα έσοδα από την καλοκαιρινή γιορτή του Κλείδωνα, καταφέραμε να κάνουμε κάποιες στολές. 2 στολές μας έκανε δώρο και ο Αιμοδοτικός Σύλλογος του χωριού. Και με τη βοήθεια του Συλλόγου του Πολιτιστικού της Νέας Καριάς, που μας δάνεισε κάποιες φορεσιές, και του Συλλόγου Θρακιωτών της Επαρχίας Νέστου, καταφέραμε να συμπληρώσουμε ομάδα και να κατεβούμε για πρώτη φορά στην παρέλαση της 28 Οκτωβρίου. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω πολύ, απλώς θα ήθελα να πω ότι στις δύσκολες μέρες που περνάμε, το έργο των πολιτιστικών συλλόγων είναι πολύτιμο. Η παράδοση και η επαφή των νέων με αυτή ίσως είναι από τα λίγα πράγματα που μας έμειναν για να ελπίζουμε για το μέλλον. Εμείς σαν ομάδα έχουμε πολύ όρεξη για δουλειά, έχουμε ενδιαφέροντα σχέδια για το μέλλον και κυρίως έχουμε αγάπη για τον τόπο μας. Αυτά όμως ξέρετε όλοι ότι δεν είναι αρκετά. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια όλων σας. Τη βοήθεια της Δημοτικής Αρχής και ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ μαζί μας, της Περιφέρειας, των απλών μελών και φίλων του Συλλόγου. Είτε ηθική είναι αυτή, είτε οικονομική. Σε αυτή τη βοήθεια λοιπόν ελπίζουμε και στηριζόμαστε για να συνεχίσουμε για το μέλλον. Αρκεί να σας πω ότι έχουμε ήδη έτοιμη την έκδοση ενός ακόμη βιβλίου, απλώς καθυστερούμε για οικονομικούς λόγους. Πέρα από αυτά, εγώ και η ομάδα μου, το διοικητικό του Συλλόγου, σας εύχεται όλους καλή χρονιά, με υγεία και επειδή είναι δύσκολα τα πράγματα, υπομονή και αισιοδοξία για το μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Πριν καλέσω τον πατέρα Ιωάννη να ευλογήσει την πίτα, θα ήθελα να κάνω ακόμη μια αναφορά. Για να λειτουργήσουμε σήμερα εδώ με θέρμανση, είχαμε μια δωρεά από τον κύριο Μαρκάκη Ιωάννη, ο οποίος προσφέρθηκε να πληρώσει το πετρέλαιο για να ανοίξουμε τη θέρμανση σε όλο το κτίριο, να μπορέσετε να ξαναγητείτε. Μάλλον κάπως ο πετρέλαιος σας έδωσε και είχε αρχίσει. Μας έδωσε κάπως. Έπρεπε να πει, ήταν γενναιόδωρος. Και με καλό να δώσει την άλλη φορά. Σωστό. Ορίστε. Θα περάσω λίγο για να τραβήξω και τους επισήμους εδώ λίγο.
Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι και εις αιώνας των αιώνων. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φόγκος σου, ως δεξαμέγει των λόγων σου. Διού Θεό προκόσα δογμάτισας, τη φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας. Βασίλειον ιεράτευμα, Πατερός Ιε Χριστόν το Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημί το μεγαέλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κάτω μεγαέλεος, δομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, τη δεόμεθα Πατρός και Αρχιεπισκόπου Προκοπή και πάση Χριστό ημών αδελφότητος. Γιατί δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήστο ημών στρατού και υπέρ του Κύριον των Θεών ημών, επιπλέον συνεργής κατεβοδός αυτού εν πάση. Γιατί δεόμεθα υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών και υπέρ του ευλογηθήν των νέων ενή αυτών της Χριστός του Κυρίου. Γιατί δεόμεθα υπέρ της οδεία φιλοκτήν Αγίαν Εκκλησίαν και την κόμην ταύτη και πάσαν πόλη και χώραν απολυμού, λοιμού, σεισμού, καταπούτισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλοφήνων φίλης πολέμου και ευνηδίου θανάτου. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και στη δόξα αναπέμπω του Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την νυν και άη και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν Κύριε ελέησον, Κύριο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη ιδία εξουσία θέμενος και τη ζωή ημών ισχύρα σου διακρατών, επάξον ημών δεωμένος σου εν τη ευσήμου ημέρα ταύτη επί τη εισόδο ημών εις των νέων νιαυτών της Χριστότητος και ευλόγησον τον πλακούντα τούτων. Τους προσερχομένους δόξαν συν και τιμήν του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας, επίπλους μεγαλόδωρα εξ ουρανού Αγίους και κατάψεων εφημάς τους τα δαδόρα ταύτα ευτρεπίσαντες και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεά σου. Ότι επισήλ μπήκαμε το ζώντι Θεό εις τους αιώνας, ευλόγησαν τα εισόδους και τα εξόδους ημών. Ήθελον να αγαθεί στην ζωή ημών και κατέθνουν τα διαβήματα ημών προς εργασίαν του Θείου Σωτολών, ότι και από αυτό άρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Πρεσβής Παναχράντου Μητρός και του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάνω στον Αγίων. Δόξαση, Χριστέ ο Θεός, επίσημον δόξαση. Χριστός αληθινός Θεός ημών τες πρεσβής Παναχράντου και Παναμού εις Μητρός δυνάμει τιμή και ζωοποιού Σταυρού και εσείς τιμή δόξου προφήτου Προδόν Χριστιανού, των Αγίων δόξου Παναποστόλων, των Αγίων και δικαίων Θεοπατρών και Άνης του εναγής Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας Οροφάνου του Μεγάλου και πάνω των Αγίων. Ελέης και σώσει ημάς αγαθός φιλάνθρωπος και ελέημον Θεός. Διευχόντων των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς, αμήν. Καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία πάνω απ' όλα. Πρώτο κομμάτι είναι της Εκκλησίας. Στην Εκκλησία το έτυχε η Εκκλησία, να δούμε εδώ ποιος έχει. Τι εκεί εδώ δεν πειράζει. Πάτερ, καθόμαστε. Καθίστε. Θέλετε να βάλουμε σε ανάγκη σε ένα παράθυρο να πείτε. Ναι, καλύτερα. Παρακαλώ πολύ την κυρία Δήμαρχο, κυρία Κομινάκη. Πας, κάτσε εδώ. Θα δείξω το καφέ μετά. Καλησπέρα σας. Εκ μέρους του Δημάρχου μας, κ. Σάβα Μιχαηλίδη, ο οποίος δεν μπόρεσε να βρίσκεται εδώ για προσωπικούς λόγους, μεταφέρω τους χαιρετισμούς, τις ευχές του για μια καλή δημιουργική χρονιά. Εγώ προσωπικά να ευχηθώ σε όλους υγεία, καλή χρονιά, ευτυχία, δύναμη για να περάσουμε όλη τη δύσκολη περίοδο που περνάμε. Οι Έλληνες έχουμε δύναμη, έχουμε ψυχικά αποθέματα, άρα μπορούμε να περάσουμε και αυτό με αισιοδοξία. Να περάσουμε τη δύσκολη εποχή αυτή και εύχομαι στο διοικητικό καλή δύναμη. Έχετε κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, φαίνεται αυτό. Ο Δήμος, θα μεταφέρω αυτά που μου είπατε κυρία Πρόεδρε στο Δήμαρχο, δεν αφήνει κανένα παραπονεμένο, αλλά βέβαια μέσα στα όρια των δυνατοτήτων μας. Γιατί ξέρετε, όχι μόνο εμείς οι οικογένειές μας, αλλά και ο Δήμος περνάει δύσκολα και το κράτος, όπως ξέρετε όλοι. Θα κάνει ό,τι είναι δυνατό για να σας βοηθήσει. Αυτό θα το αφήσω στο Δήμαρχό μας. Εγώ δεν μπορώ να υποσχεθώ τίποτε. Δεν είναι δικιά μου δουλειά. Να είστε καλά και χρόνια πολλά. Κύριε Τζουμάκη, δεν είμαι φέτος, δεν έχετε τίποτα. Εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υγεία, ευτυχία και το χρόνο γεροί να είμαστε. Με την κυρία Αντιδήμαρχο έχουμε οι πολιτιστικοί μας σύλλογοι και ιδιαίτερα ο θετικός μεγάλες ανάγκες. Μας τάξατε κάτι, θέλουμε λίγο βοήθεια.
γιατί είναι χρεωμένος και μας ταξίζει. Ο αθλητικός σας. Ο αθλητικός μας. Θα τα μεταφέρω, Πρόεδρε. Είπα δεν μπορώ εγώ σαν αντιδήμαρχος οικονομικών, μπορεί να είμαι, αλλά είμαι αλλού. Είσαι αντιδήμαρχος. Στενά τα πράγματα. Και θέλουμε λίγο τη βοήθειά σου. Θα το προσπαθήσω. Το χωριό μας από αυτή την άποψη είναι αδικημένο. Έχει πολλά χρόνια να πάρει χορηγήσει. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι θα προσπαθήσω. Τίποτα άλλο. Χρόνια πολλά, καλή. Τα γράφω εγώ. Τα γράφω. Καλά. Είναι για όλο το Χρόνια πολλά για μένα, καλή χρονιά, με υγεία, ευτυχία, χαρά. Κυρία Πρόεδρε, θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να σας συγχαρώ για το έργο το οποίο επιτελείτε, τη μεγάλη επιτυχία. Να ευχηθώ το 2012 να είναι καλύτερο από το 2011, να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε την οικονομική κρίση η οποία μαστίζει τη χώρα μας και να βάλουμε νέες προϋποθέσεις για να μπορέσουμε να επιλύσουμε τα προβλήματα. Να είστε καλά, καλή χρονιά, χρόνια πολλά σε όλους. Για την ακαριά. Το κτίριο εκεί σύντομα θα δοθεί σε εσάς. Σύντομα θα παραδοθεί. Δεν πειράζει, ελάτε. Φτάνει για όλους. Και εγώ κομμάτι φτάνει για όλους. Φτάνει για όλους. Αφού μας κάνετε στιγμή και ήρθατε. Να σας χαιρετήσω και εγώ με τη σειρά μου. Να συγχαρώ το ΔΣ για την προσπάθεια που κάνει και να δηλώσω ότι στη δύσκολη συγκυρία αυτή η πολιτιστική συλλογή μπορεί να είναι μια χτίδα φωτός και να μας βγάλουν από αυτό το τέλμα που έχουμε περιέρθει οικονομικά και όχι μόνο. Καλή χρονιά και συγχαρητήρια και πάλι. Κυρία Γαβούλα, ελάτε. Σήμερα είναι η μέρα μας. Όχι σαν πρόεδρος του σχολείου. Καλησπέρα. Εγώ λίγο να συστηθώ γιατί είμαι και λίγο έτσι καινούργια στο χωριό. Εκπροσωπώ το Δήμο ως πρόεδρος του Ευδεστία που ασχολείται με δύο ακραίες ηλικίες, με τα παιδάκια και με τους ηλικιωμένους τρίτης ηλικίας. Έχουμε δηλαδή παιδικούς και τα καπή και τα παραδείγματα. Με τον κύριο Βασίλη γνωρίζουμε ιδιαίτερα. Τι να ευχηθώ, εγώ πάνω απ' όλα υγεία θα ευχηθώ. Από εκεί και πέρα πολλές ευχές δώσαμε. Μισές να πιάσουν. Θα έχουμε εκτείναξη γενικότερα στην πορεία της Ελλάδας. Μακάρι να πιάσουν ευχές έστω και λίγες. Υγεία πάνω απ' όλα, αισιοδοξία. Τι να πω, ο καθένας ό,τι προβλήματα έχει στην οικογένειά του να τα λύσει όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Τα παιδάκια μας θα είναι καλά, οι οικογένειες όλες. Και για το σύλλογό σας έχω να πω ότι είστε πολύ έτσι νέοι άνθρωποι και έχω προσέξει ότι έχετε και πολύ όρεξη και μπράβο και συγχαρητήρια. Θα το κόψω ανάποδα το κομμάτι ως αστερόχειρας. Γιατί δεν βολεύουμε. Αφού πήραμε σειρά να κόψουμε κομμάτια, ας κόψουμε τώρα. Εγώ σας καλησπερίσω να ευχηθώ να έχουμε καλή χρονιά, Πρόεδρε. Η επιτυχία είναι δεδομένη του συλλόγου σας, γιατί πλαισιώνεται από όμορφους κοπέλες από τη δαμά. Τους άντρες τους διώξατε, δεν τους βάλετε στο σύλλογο. Είπες κάτι ότι δυστυχώς έκλεισε το σχολείο. Εγώ θα πω όμως το εξής, σαν πρόεδρος της Δημοτικής Επιτροπής Παιδείας, θεωρώ ότι τα σχολεία τα οποία είχαμε στα χωριά μας ήταν σίγουρα κύτταρα ζωής, γιατί είχαν τα μικρά παιδιά τα οποία ερχόντουσαν και μάθαναν γράμματα. Τώρα όμως, από τη στιγμή που δεν μπορούν εκ των πραγμάτων να χρησιμοποιηθούν σχολεία, καλό είναι να χρησιμοποιηθούν ως στέγης πολιτισμού για να μπορέσετε εσείς να έχετε έναν νοικοκυρεμένο χώρο και σε όλα τα χωριά να μπορέσετε να παράγετε αυτό που θέλετε. Βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη όρεξη, ζωντάνια, διάθεση για δουλειά και νομίζω με τις κτηριακές εγκαταστάσεις θα μπορέσετε να καταφέρετε με ευκολότερο τρόπο να κάνετε αυτό που θέλετε. Εγώ να ευχηθώ και πάλι καλή χρονιά, να είστε πάντα γεροί του χρόνου, ελπίζω να είμαστε στην καινούργια στέγη. Συντόμως θα παραδοθεί. Συντόμως το είπα και στον Πρόεδρο. Αυτό μπορώ να το υποσχεθώ. Τίποτε άλλο. Έλα και υπόσχεση.
Ένα πρόεδρο θα μου επιτρέψει και λόγω κιλών να κόψουμε μεγαλύτερο κομμάτι. Για να δούμε πόσο μεγαλύτερο. Το μισό ήταν. Αυτό είναι αδικία. Τώρα παίζει τον Μπουρί, δεν το ξέρει. Παρακαλώ πολύ τον πρόεδρο του αθλητικού να έρθει. Το βλέπω. Θα αρχίσουμε με τους Να τα σκόνια που εδώ. Α, πρέπει να έχει το φλουρί. Το δώρο ποιο είναι, δεν μας είπατε? Α, είναι έκπληξη. Ένα ταξίδι στο Ντουμπάι. Στο Ντουμπάι. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους σου υγεία. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Καλύτερη χρονιά. Ωραία. Τελικά θες πες το κέρδισε το φλουρίνο στο κέρδισε. Ναι, μα... Στο χωριό υπάρχει ακόμα ένας σύλλογος, ο αιμοδοτικός. Κάνει πολύ ουσιαστικό έργο, χωρίς... Θα έρθει ο Παναγιώτης. Έρχεται ο Παναγιώτης. Α, είναι ο κ. Σαπεριάδης εδώ. Παρακαλώ πολύ για Ελλάδα. Ναι. Αιμοδοσία την Κυριακή. Όσοι αιμοδότες, πόσο για να φτάσει. Καλά είναι. Χρόνια πολλά και του χρόνου με υγεία εκ μέρους του αιμοδοτικού. Παναγιώτη, πίτα ακόμα, δεν κόβουμε πίτσα. Είπα. Δεν χωράει το πολύ. Να συνεχίσουμε με τους συλλόγους. Θα ήθελα παρακαλώ πολύ να έρθει ο πρόεδρος του συλλόγου. Επειδή ήρθε και πρώτος από όλους τους προσκεκλημένους μας, θα κόψει και πρώτος όλους. Α, Ήρα, ναι, συγγνώμη. Κυρία Ήρα. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά. Αυτό που θέλω να πω σήμερα είναι ότι είναι ευχάριστο να βλέπεις νέα παιδιά να μπαίνουν σε πολιτιστικούς συλλόγους. Θέλω να σας πω, επειδή εγώ έχω πολλά χρόνια σε αυτά τα πράγματα, ότι τώρα θέλει περισσότερο κουράγιο, γιατί σε εμάς πλέον έπεσε το βάρος να κρατήσουμε την παράδοση και τον πολιτισμό. Όλοι με την εξουσία, οι μεγάλοι τα έχουν εγκαταλείψει όλα. Όλοι σκέφτονται μόνο το οικονομικό. Ευχάριστο θα είναι και εύχομαι σε όλους να αρχίσουμε να ζούμε με την παράδοση και τον πολιτισμό που κληρονομήσαμε. Μόνο έτσι θα ξεπεράσουμε και την οικονομική κρίση. Ευχαριστώ. Κύριε Μιλονάτο, κόψτε και εσείς ένα κομμάτι για το καπί. Χρόνια πολλά και από εμάς, από το καπί του χωριού. Είμαστε άμεσα συνδεδεμένοι και βιολογικά και πολιτιστικά. Παραδίδουμε εμείς την παράδοση και με την ευκαιρία αυτή θα ήθελα να σας πω δύο πράγματα. Αυτό που είχαμε πει πέρυσι στην Βουλή της Βασιλόπιτας, ότι υπάρχει ένα παρατηρητήριο, εδώ επάνω δεν είναι πολύ μακριά. Φέραμε έναν αρχαιολόγο, τον κύριο Πούλη, τον γνωρίζετε, και έκανε τη διάρκεια, ας την πούμε έτσι, ότι πρόκειται για παρατηρητήριο κάποιου θρακικού φύλου προ-χριστιανικής εποχής. Τώρα θα έρθει ένας αρχαιολόγος, ο διευθυντής της αρχαιολογικής εφορίας, της Καβάλας, και θα προσπαθήσουμε να το καταγράψουμε αυτό για να γίνει γνωστό. Αυτό είναι του Δήμου Νέστου. Έτσι, θα προσπαθήσουμε εκεί πέρα να το αναδείξουμε. Όποιος θέλει να πηγαίνει να το βλέπει, είναι σε ένα πάρα πολύ ωραίο τοπίο με τους μεάνδρους που σχηματίζει το ρέμα εκεί στο παλιό χωριό. Δεν είναι δύσκολο να πάει κανείς. Πηγαίνει αυτοκίνητο μέχρι εκεί, όχι τα δικά μας τα μικρά τα αυτοκίνητα, αλλά αυτά τα 4x4 που λένε. Και είναι καλό πηγαίνει. Ένα άλλο που θέλω να σας πω είναι αυτή η δουλειά που κάνουμε, που μαζεύουμε φωτογραφίες αυτών που ήρθαν από τις πατρίδες, από όλες τις πατρίδες που ήρθαν εδώ στο Ξεριά. Προχωράμε βέβαια σιγά σιγά, γιατί είναι και πολύ δύσκολο, αλλά ήδη είμαστε στη μέση. Δηλαδή από όσοι ήρθαν εδώ στο Ξεριά έχουμε μαζέψει σχεδόν τις μισές φωτογραφίες. Οπότε όταν μαζέψουμε κι άλλες θα κάνουμε ένα άλλο. Αυτά ήθελα, χρόνια πολλά, καλή δύναμη και εμείς είμαστε πάντα εδώ να βοηθήσουμε σε ό,τι μπορούμε. Χρόνια πολλά.
Θα ήθελα τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου. Και εγώ να σας καλησπερίσω όλους, να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, ό,τι καλύτερο, αισιοδοξία, κουράγιο. Περνάμε μια ασθενοπό, πιστεύω ότι είμαστε καιρόποδο, θα αντέξουμε. Να ευχηθώ ό,τι καλύτερο στο σύλλογό σας, στη δημιουργική δουλειά και τη βλέπω ήδη, γιατί εγώ όταν τα γύρισα, μπράβο σας, συγχαρητήρια, και να ξέρετε ότι ο Πολιτιστικός Σύλλογος Χρυσούπολης, ό,τι χρειαστείτε, μπορούμε σε κοινές δράσεις να επιτύχουμε πολλά πράγματα. Σας ευχαριστώ όλους. Και εγώ αριστερό σας. Αποκαλύψεις. Εύσοβο. Για το πόδι έχουμε ακούσει, για το χέρι το αναφέρω. Θέλω να σας κάνω μια παρατήρηση αυτή τη στιγμή. Ίσως να μην κρατήθηκε το πρωτόκολλο όπως θα έπρεπε με τους συλλόγους και με αυτά, να με συγχωρήσετε γι' αυτό. Αλλά εντάξει, είμαστε τώρα όλοι μια παρέα. Μπράβο, σωστά το είπες. Θα ήθελα παρακαλώ πολύ την εκπρόσωπο του Πολιτιστικού Συλλόγου Αβραμιλιάς να έρθει, έτσι λόγω γειτονίας. Εκ μέρους της Ελληνικού Πολιτιστικού και Λαογραφικού Συλλόγου Αβραμιλιάς απευθύνω τον χαιρετισμό μου σε όλους τους παρευρισκόμενους. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος εύχεται στο Πολιτιστικό Σύλλογο του Ξεριά να έχει ένα προοδευτικό μέλλον. Θα είμαστε πάντα δίπλα στο πλευρό σας, σε ό,τι μας χρειαστείτε να το γνωρίζετε. Επίσης, θα ήθελα και εγώ προσωπικά, σαν κάτοικος και μέλος του Πολιτιστικού Συλλόγου του Νέου Ξεριά, να σας ευχηθώ να έχετε πάντα επιτυχίες, να έχετε συλλογούς πάντα επιτυχίες μέσα από τη συνεργασία και την δημιουργία. Εύχομαι καλή χρονιά και υγεία σε όλο τον κόσμο. Αυτός η εκκλησία του Ιωαγέννης του. Το φλωρινικά δεν είναι. Η Αβραμιλιά με τους Μικρασιάτες είχαν το φλωρινάτο. Και με το δεξί. Με το δεξί, ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σε όλους σας. Ευχαριστούμε καλή χρονιά. Θεωρούμε ότι εμείς ο Μικρασιατικός Σύλλογος είναι και ένας δικός μας σύλλογος. Γιατί όντως μέσα από την καρδιά μου το λέω αυτό, γιατί έχουμε πάρα πολλά μέλη από την Ξεριά. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που μπήκατε δυναμικά σε αυτό το χώρο. Είσαστε άξιοι, όντως είστε άξιοι. Γιατί σε αυτόν τον χώρο έχω καταρχήν μια πολύ παλιά μου παιδική φίλη, μεγαλώσαμε στην ίδια γειτονιά και χαίρομαι πάρα πολύ που είναι μέσα στο διοικητικό. Να σας ευχηθώ καλό κουράγιο, καλή δύναμη και όλα θα πάνε καλά. Την άλλη για κόψη. Ρίτσα, πήγες από κόψη. Ρίτσα, δεν ήταν το μαγικό, δεν πάμε με την άλλη. Είδες από εκεί. Αστερή είμαι γι' αυτό. Για το τέλος θα ήθελα παρακαλώ τις ευχές από τους συλλόγους του Αγιάσματος. Είναι εδώ και ο Πολιτιστικός Σύλλογος του Αγιάσματος και ο Σύλλογος του Γυναικών. Κυρία Ήρα, παρακαλώ τις ευχές. Από όπου θέλετε εσείς. Καλησπέρα σε όλους. Είμαι γραμματέας του Πολιτιστικού Συλλόγου Αγιάσματος. Τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου σας στέλνουν τις ευχές και τα χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Σας ευχόμαστε υγεία, επιτυχία στο έργο σας και ελπίζω πολύ σύντομα να συνεργαστούμε. Υγεία σε όλους, καλή χρονιά, αισιοδοξία και ελπίδα. Πρόεδρος του Συλλόγου Γυναικών Αγιάσματος.
Χρόνια πολλά σε όλους. Πάρτε όλο. Εγώ πήρα μικρό κομμάτι, δεν θέλω να παχύνωσα και εσένα. Δεν θέλω να στέκετε. Για τον φλουρίδι. Αυτό έχει μείνει. Στις πιθανότητες, ναι. Έλα να μας πεις τις ευχές σου. Καλή χρονιά. Μικρό το κομμάτι, αλλά παχύναμε πώς θα χορέψουμε. Η πρόεδρος δεν μαλώνει για το πάθος, αλλά τι να κάνουμε. Δεν χορεύεις αεράτα. Στην αρχή σου πιο αεράτος. Τώρα χειμώνας τρως παιδί παραμείνει. Καλή χρονιά. Τα κορίτσια του διοικητικού και κάποιες κυρίες από το πολιτικό έχουν ετοιμάσει δέσματα για όλους σας. Θα μείνετε να κεραστείτε και να τα πούμε με ησυχία αφού έφυγε το άγχος τώρα της πρώτης κοπής. Το δικό σου. Τώρα νιώθω καλύτερα. Πώς σας βλέπω και όλους και είστε εδώ. Παρέτα τους γελάει. Στην αρχή δεν γνώρισα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάντε τον Αλέξανδρο, παιδί μου. Μπράβο τον Αλέξανδρο. Πού είσαι Αλεξανδρούκο μου. Γι' αυτό αυτός.